Στην προηγούμενη σεζόν του Bar Academy TV. News με τις σημαντικότερες παρουσίες του κλάδου την σεζόν που πέρασε. Πολλές συνταγές με εκλεκτούς καλεσμένους, νέες σειρές πώς να κερδίσεις έναν bartending διαγωνισμό, unbottling σε ό,τι πιο καινούριο υπήρχε στην ελληνική αγορά, εγγένεια στην Ακαδημία της Κύπρου και πάνω απ' όλα μεταμορφωνόμαστε σε Gulliver του αλκοόλ για να μπορείτε να έχετε εικόνα από τον κόσμο της bartending αγοράς παγκοσμίως. Gulliver του αλκοόλ, τι ωραία που ακούγεται αυτό, ποιος το σκέφτηκε? Εσύ, Μιχάλη! Θέλω να το ακούω. Τι γίνεται όμως τη νέα σεζόν? Bacardi Legacy 2020, Nika Perfect Serve, TI Pan, Chase Distillery Tour. Θα μάθουμε αν ο Νίκος Σουρμπάτης θα κερδίσει τον παγκόσμιο World Class διαγωνισμό τελικό. Cocktail Festivals, 10 χρόνια Athens Bar Show, International σεμινάρια. Όλα αυτά και άλλα πολλά στο Bar Academy TV νοικοκυρεμένα. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα Bar Academy News. Τι κάνετε, γυρίσατε καλά μου παιδιά? Ζητούμε να κάνει ποδαρικό στην καινούρια τηλεοπτική σεζόν των Bar Academy News. 2 χρόνια προσπαθούμε να τον φέρουμε στα στούντιο της Λεωφόρου Αλεξάνδρας. Μια προσωπικότητα που βρίσκεται πίσω από τις μεγαλύτερες επιχειρηματικές επιτυχίες της ελληνικής αγοράς. Σπύρος Κερκύρας, κυρίες και κύριοι. Τα καταφέραμε επιτέλους. Τα καταφέραμε επιτέλους. Επιτέλους. Συγχαρητήρια. Είμαστε άψογοι. Κανείς σε ποδαρικό, κανόνισε. Μεγάλο το φορτίο, Το καταλαβαίνεις. Εντάξει, θα πάμε καλά όμως. Θα πάμε καλά. Θα πάω. Καλέ, έπεσε το μικρόφωνο. Δεν πειράζει. Με το που είπες θα πάμε ποδαρικό, θα πάμε καλά, έπεσε το μικρόφωνο. Σπύρο, ήσουν πολλά χρόνια μπαρ, όπως έχω κάνει μια έρευνα. Σε είχα γνωρίσει στο Αμπζέτη μαζί με Αλέξανδρο Γκικόπουλο το 12. Καλά τα λέω? Πολύ καλή μου. Ωραία. Πλέον είσαι γνωστός ως επιχειρηματίας. Ναι, η αλήθεια είναι ότι με την πάροδο του χρόνου εξελίχθηκα. Τελευταία φορά, όντως, πολύ καλή μνήμη, έχεις πολύ καλά θυμάσαι που δούλεψα πίσω από τον μπαρ ήταν το 2013 στο Αψέντη Mystery Box μαζί με τον Αλέξανδρο και την υπόλοιπη ομάδα. Η αλήθεια είναι ότι δεν σταμάτησα ποτέ να ασχολούμαι με τον μπαρ, απλά από άλλο position. Δηλαδή πλέον εξελίχθηκα, ταξίδεψα, έκανα τις έρευνές μου, όλα αυτά. Ασχολήθηκα πιο πολύ με το κομμάτι του consulting, με το κομμάτι των εκπαιδεύσεων, με το κομμάτι του στισίματος επαγγελματικού μπαρ και ούτω καθεξής. Οπότε αναγκαστικά, επειδή δεν υπήρχε χρόνος, αποσύρθηκα από την ενεργό δράση, αν θέλεις. Το καταλαβαίνω απόλυτα και θέλω να κάνω και την αγαπημένη μου ερώτηση. Ναι. Πριν πόσα χρόνια ξεκίνησες στον κλάδο, πόσα κύματα πέρασες, πόσες δυσκολίες για να φτάσεις ως εδώ? Η διαδρομή δεν ήταν εύκολη. Η αρχή έγινε το 1998 που ήταν η πρώτη μου επαφή ουσιαστικά με την εστίαση, αν θέλεις. Το 2004 ξεκίνησα την πρώτη ουσιαστικά επιχειρηματική μου δραστηριότητα, όπου αυτή τη στιγμή δεν συνεχίζεται. Ήταν δύσκολη, περάσαμε διάφορα μονοπάτια. Ο δρόμος δεν είναι ποτέ εύκολος προς το στόχο, να σου πω, γιατί δεν θα πω προς την επιτυχία. Γιατί η επιτυχία είναι κάτι που συνεχώς κερδίζεται και συνεχώς έρχεται. Πολύ σωστά. Είναι μια πολύ όμορφη διαδρομή, ρε εσύ, Μιχάλη. Είναι μια πολύ όμορφη διαδρομή και εμείς οι άνθρωποι της εστίασης που. Και το λέει άνθρωπο επιχειρηματία στην Ελλάδα. Και το λέει επιχειρηματία στην Ελλάδα αυτό. Ούτε μια στιγμή δεν μου πέρασε στο μυαλό να κάνω κάτι άλλο και πιστεύω ότι για όσα χρόνια μπορώ και με κρατάνε τα χέρια μου και τα πόδια μου θα κάνω το ίδιο πράγμα και θα επενδύω σε αυτό που αγαπάω. Θέλω να μου πεις σε πόσα μέρη σε βρίσκουμε φέτος? Ναι. Η τελευταία μου επιχειρηματική κίνηση, αν θέλεις, είναι μαζί με τον αγαπημένο Ηλία Ανθίδη το Pizza Dal Professor που βρίσκεται απέναντι από το 42 Μπαρστρόνομι στην Κολοκοτρώνη στο Σύνταγμα. Το 42 Μπαρστρόνομι. Φυσικά το 42 Μπαρστρόνομι στην Κολοκοτρώνη στο Σύνταγμα, όπου τις επόμενες μέρες θα έχουμε και πολύ ωραία συνταρακτικά νέα. Δεν θες να πεις κάτι εδώ να έχουμε breaking news? Να δώσω ένα breaking news, Τύμπανα έχουμε? Έχουμε. Πάμε το τύμπανο. Πάρα πολύ ωραία, το έχεις? Ξεκινάμε νέα συνεργασία με νέο σεφ, τον γνωστό και αγαπητό σε όλους μας, Μιχάλη Νουρλόγλου. Ο κύριος Κοροβές που είναι εκεί θα χαρεί, μου φαίνεται. Για να προχωρήσουμε και στα επόμενα μαγαζιά. Λοιπόν, στο Hide and Seek Restaurant Cocktail Bar που είναι στα Σίδερα Χαλανδρίου. Φυσικά το Cocktail Bar Branco στο Resort Κώστα Ναβαρίνο στην Πύλο. Το Honolulu Tiki Cocktail Bar, Restaurant Cocktail Bar, γιατί φέτος βάλαμε και κουζίνα Μιχάλη και στις Πέτσες, στο παλιό λιμάνι. Και φυσικά τα consulting και το bar management που κάνουμε μέσω της Bar Solutions, εκτός από το private κομμάτι, για το corporate μιλάω. Έχουμε αναλάβει φέτος το bar management του Hotel Nikki Beach Resort στο Πόρτο Χέλη. Φυσικά τα Nikkei σε Αθήνα και Μύκονο. Αυτά είναι τα σημαντικά. Έτσι, στο χρηματιστήριο μπήκες? Όχι ακόμα. Όχι ακόμα, εντάξει. Το κοιτάζω. Και εταιρεία. Και φυσικά την Ναυαρχίδα που είναι η μητέρα όλων, είναι η εταιρεία Bar Solutions. Θα μου φωνάζει η Μελίνα άμα δεν την πεις, οπότε η Μελίνα Ιωάννου είναι η κολόνα της Bar Solutions. Γεια σου Μελίνα μου. Δεν χώραγες, λέει, στο πλάνο, γι' αυτό δεν σε φέραμε. Όχι επειδή είμαι εγώ, όχι επειδή εσύ είσαι μια χαρά, εννοείται. Απλά εμείς είμαστε λίγο.
Αυτά λοιπόν, αυτό ήταν ο Σπύρος ο Κερκύρας. Εννοείται θα μείνει εδώ για να πούμε τα νέα για την εβδομάδα και πρώτο θέμα το Bacardi Legacy για το 2020. Οι συμμετοχές τρέχουν και δεν φτάνουν όπως ξέρεις και εσύ, Σπύρο, που έμαθα ότι ήσουν παρουσιαστής 3 χρόνια σε αυτό το διαγωνισμό. Α, το έμαθες και αυτό. Το έμαθα. είπαμε και αυτό. Τόσα μαγαζιά και να μας φας και τη δουλειά. Έκανα ένα περασματάκι, ρε Μιχάλη, τι να κάνω. Εντάξει, το δοκιμάσαμε γι' αυτό. Καλά ήταν. Αγαπητοί μπαρτέντερς, θέλετε να γίνετε νικητές του Bacardi Legacy 2020? Μπείτε και δηλώστε τη συμμετοχή σας στο bacardilegacy.com και γίνε εσύ η πρώτη ελληνική συμμετοχή που θα κερδίσει τον παγκόσμιο διαγωνισμό. Σπύρο, είδες τα βίντεο που κάναμε το καλοκαίρι με τον κύριο Καπνιάρη ή τζάμπα τον Αύγουστο μας το φάγαμε για... Τον είδα τον Κωνσταντίνο μας, τον είδα, τον απολαύσαμε. Ωραίο παιδί. Αδυνατισμένος, ευάερος, ευήλιος. Και στο θέμα μας τέλος πάντων, μέχρι 10 Σεπτεμβρίου οι συμμετοχές, οπότε αν θες να επανέλθεις ως bartender, τώρα είναι η ευκαιρία. 10 Τώρα Σεπτεμβρίου... είναι η ευκαιρία σας, δηλώστε συμμετοχή. Επόμενο θέμα, στις 18, 19 και 20 Σεπτεμβρίου στο Ruins Athens Urban Area διοργανώνεται το Tiki Culture Festival. Master classes, επαγγελματίες της ελληνικής αγοράς και Tiki κουλτούρα στο κέντρο της Αθήνας το Σεπτέμβριο. Οι επισκέπτες του φεστιβάλ θα έρθουν σε επαφή με την πολυνησιακή κουλτούρα και θα βιώσουν μια ολοκληρωμένη Tiki εμπειρία. Το φεστιβάλ περιλαμβάνει Tiki Master classes από γνωστούς Έλληνες bartenders, pop-up parties με Tiki cocktails, πολυνησιακά punches και tapas, Tiki διαγωνισμούς, ένα πολυνησιακό τριήμερο λοιπόν 18, 19 και 20 Σεπτεμβρίου στο κέντρο της Αθήνας. Και μιας που μιλάμε για πολυνησία, πάμε στα Επτάνησα και θέλω να σε ρωτήσω πώς γίνεται να είσαι από την Ιθάκη και να λέγεσαι Κερκύρας? Αυτό είναι bullying, έτσι. Μου κάνεις bullying τώρα στο επίθετό μου. Ο κόσμος μπορεί να κρίνει. Ξέρεις τι μητέρα του μου κάνουνε? Αν είσαι από την Να σου Κέρκυρα. πω, ναι. Μου λένε Κερκύρας, μου λένε είσαι από την Κέρκυρα. Και λέω ναι, έχω καταγωγή, ξέρω εγώ, ή ο παππούς μου ήταν με την Πάργα. Αλλά πώς γίνεται να σε λένε Κερκύρα και να είσαι την Ιθάκη, δεν με έχουν ερωτήσει ποτέ. Η αλήθεια είναι ότι με πιάνει απροετοίμαστο, αλλά υποθέτω ότι μάλλον ο μπαμπάς και η μαμά εκεί στα Επτάνησα, ξέρω εγώ, ένας συναντηθήκανε κάτι στην Ιθάκη. Από εδώ πήγανε. Πώς πήγε ο Οδυσσέας στην Κέρκυρα? Γιατί ο Οδυσσέας. Ο Οδυσσέας είναι από την Κεφαλονιά. Η ομηρική Ιθάκη είναι Κεφαλονιά. Θα τσακώθουμε. Δεν το πιστεύω. Στο επόμενο Baracademius θα κάνουμε ειδικό αφιέρωμα για την ομηρική Ιθάκη. Και τώρα συνέχει το Nika Perfect Serve. Στις 23 Σεπτεμβρίου οι bartenders καλούνται να τοποθετήσουν τους καλεσμένους στην καρδιά της εμπειρίας του μπαρ. Η όμορφη ανάμνηση από αυτόν τον διαγωνισμό, δεν ξέρω αν τη θυμάσαι, είναι ο Ιάκωβος Κωνσταντάς από Τυχείο, ο οποίος δεν είχε κερδίσει μόνο τον ελληνικό διαγωνισμό, αλλά είχε καταφέρει να κερδίσει και τον παγκόσμιο διαγωνισμό. Οπότε είδε από κοντά το αποστακτήριο του Nika και όχι μόνο. Ας αφήσουμε λοιπόν το παρελθόν, αφού η πρόσκληση φέτος είναι να εφαρμοστεί η δημιουργικότητα σε ένα λευκό καμβά στην Nika Coffee Vodka. Η ιδέα είναι οι bartenders να μην δημιουργήσουν ένα κοκτέιλ, αλλά να την χειριστούν ως και το ποτό, προσθέτοντας μοναδικά αρώματα και γεύσεις. Για περισσότερες πληροφορίες και δηλώσεις συμμετοχών μέχρι 15 Σεπτεμβρίου στο link που βρίσκεται στην οθόνη σας και κάτω από το βίντεο. Να πούμε ότι ο Έλληνας νικητής θα ταξιδέψει μέχρι τη Μελβούρνη της Αυστραλίας στις 2 Δεκεμβρίου για να διαγωνιστεί στον παγκόσμιο τελικό. Εκεί ο νικητής θα κερδίσει ένα ταξίδι στην Ιαπωνία για να επισκεφθεί αποστακτήρια και να διδαχθεί την ιαπωνική φιλοσοφία του whisky. Και ήρθε η ώρα να ζήσεις μια μοναδική εμπειρία γνώσης και εξερεύνησης στη Μαρτινίκα και να γίνεις ο παγκόσμιος νικητής του Clement TI Punch Cup 2020. Σκοπός είναι να φτιάξεις ένα δημιουργικό κοκτέιλ κρατώντας ως βάση την κλασική συνταγή του TI Punch. Μέσα από τη συνταγή σου ανέδειξε τη μοναδικότητα και το χαρακτήρα του Ram Clement που θα επιλέξεις και εμπνεύσου από τη Μαρτινίκα και τα ξεχωριστά αρώματα που προσφέρει στα προϊόντα της. Και φυσικά σου έχω κι άλλο breaking news. Μόλις το επιβεβαίωσα τώρα, ναι. Δεν έχει ένα λεπτό ενώ μιλούσες. Ναι. Ο ευρωπαϊκός τελικός θα διεξαχθεί στο 42 Παρσελόνα. Παντού είσαι, Σπύρο. Παντού είσαι. Σε παρακαλώ. Άλλος ένας λοιπόν δυνατός διαγωνισμός στα Νέα Σπαρταράνε. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία, παιδιά. Μπείτε στο link που βλέπετε στην περιγραφή και δηλώστε πριν λήξουν οι συμμετοχές. Το Roma Bar Show λαμβάνει χώρα για πρώτη φορά στις 23 και 24 Σεπτεμβρίου στο Palazzo di Congressi στη Ρώμη, με αρκετούς καλεσμένους από την Ιταλική και τη διεθνή σκηνή. Πιστεύουμε ότι ήταν καιρός, όπως λένε και οι ίδιοι, η Ρώμη να αποκτήσει ένα bar show αντάξιο της Ιταλικής κουλτούρας στο κοκτέιλ. Και φυσικά, Μιχάλη, δεν ξεχνάμε, Athens Rum and Whiskey Festival, 21 και 22 Σεπτεμβρίου, Athens Rum and Whiskey Festival 2019, το οποίο διοργανώνεται από τον Baba Rum και τον Default Guide Greece στο Hilton. Και ποια είναι η τελευταία ενότητα, Σπύρο? Μα φυσικά το βίντεο της εβδομάδας. Όπου είναι ένα πάρα πολύ όμορφο νέο από το Hannah Lee Communication, το βραβευμένο hospitality και travel PR agency, το οποίο ανακοίνωσε έναν διαγωνισμό υποτροφία για επαγγελματίες του κλάδου. 15 τυχεροί θα κερδίσουν 1.000 ευρώ ταξιδιωτική υποτροφία για να επενδύσουν σε εκπαιδευτικά ταξίδια στα μεγαλύτερα μπαρ του κόσμου και σε αυτό της Αθήνας, αν θέλουνε. Θα είμαστε όλοι εκεί.
10 χρόνια θέλεις μπάρσου, προπόληση εισιτηρίων. Πάμε τώρα πίσω στο βίντεο της εβδομάδας. Ναι. Για να πούμε ότι μπορείτε να βρείτε το Hanali στα social media. Ψάξτε τη διαδικασία που είναι πάρα πολύ απλή και υποστηρίξτε και εσείς αυτή τη μεγάλη ενέργεια που δίνει όθηση στον κλάδο παγκοσμίως. Και άλλο ένα Bar Academy News περνάει στον χρόνο από τη ιστορία. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες, Σπύρο, γιατί ξέρω, επειδή είσαι επιχειρηματίας, ότι ο χρόνος είναι χρήμα. Ευχαριστώ εγώ. Εντάξει, φυσικά χρόνος είναι χρήμα για ένα επιχειρηματία όπως λες. Το τιμολόγιο να σου δώσω να στείλεις στον Μπάμπη. Δεν του είχα πει κάτι τέτοιο, αλλά εντάξει. Α, δεν το ξέρει. Μπάμπη, σου κάνει και ένα 20% έκπτωση. Τέλεια. Να του πω και για τις πίτσες από τον Τελπροφεσόρε, τον delivery. Αυτές και ναό. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, και μέχρι το επόμενο Bar Academy News, να περνάτε όμορφα με υγεία, εξέλιξη και θα τα πούμε. Τσάω, τσάω, τσάω.